İlalem kolunici, ilalem kolunici. Dinanne morfun gorçopon, dinanne morfun gorçopon. Digarlem direnici, digarlem direnici. Πέσω και με τζόμπο μου πουλόπομ να εχόρνες, βάει πουλόπομ να εχόρνες. Εξεργάτ καταλώματας, εξεργάτ καταλώματας, τον επεργόν δε χόρνες, τον επεργόν δε χόρνες. Τι θέλω να πω, ότι η Μασπρίτη για μας είναι όφελος. Εσείς κουβαλάτε ολόκληρη ιστορία πάνω σας. Επομένως, εμείς δεν πρέπει να μιλάμε, εμείς πρέπει να πούμε. Ένας παντιανός χορός να πούμε δύο λέξεις. Βεβαίως. 1002, όχι 2. Δεν κρίνω τον εαυτό μου αρμόδιο πολύ. Εγώ και θα ασχολούμαι με το πνευματικό θέατρο και με το πνευματικό τραγούδι. Κυρίως. Με το πνευματικό θέατρο και με το πνευματικό τραγούδι. Το θέατρο λοιπόν το διαχειρίζω εγώ δηλαδή τη ψυχή μου. Το πνευματικό θέατρο είναι παραδοσιακό, ηθογραφικό. Αν θέλεις να πούμε κάτι ηθογραφικό κοινωνικό. Το πνευματικό θέατρο εκφράζει το πνευματικό θέατρο τη φυσιογνωμία του πνευματικού ελληνισμού, του πνευματικού λαού. Αυτές οι μεταφράσεις που γίνονται. Αρχαία με ελληνικό δέρμα, ξένα το δέρμα, μαχαρικό το ρωσικό. Στα πουλιακά. Και τα ονομάζουν κατόπιν, έτσι. Εγώ δεν πάω και μόνο. Το θέατρο είναι απαραίτητο για μένα. Είναι καλεσμένο σου. Είναι απαραίτητο. Πιστεύω ότι δεν είναι σωστό. Πώς? Πιστεύω ότι δεν είναι σωστό να γίνεται έτσι, γιατί είπατε ότι είναι ηθογραφικό. Έχουμε ένα σωρό φίλους, ένα σωρό παράδοση. Από εκεί μπορούμε να αναλύσουμε θεματολογικά και να καλύψουμε τις ανάγκες του θεατρού από εκεί. Για ποιο λόγο να αναφέρουμε τον Πεκολέτα. Ακριβώς έτσι. Στο συνέδριο που έγινε τις προάλλες για το θέατρο και τους χορούς, στην εισήγηση που έκανα, δεν ήσασταν βέβαια παρόν, αλλά εγώ αναφέρθηκα. Εγώ το θέμα το δικό μου ήταν η μουσική επένδυση των χορών. Η μουσική επένδυση των ποντιακών χορών. Το οποίο έχει πιάνει πάρα πολλά θέματα. Μου κάνετε την τιμή να δίνει και σε μένα. Άρχισα με εσάς. Άρχισα με εσάς. Λέω, η πρώτη μου κουβέντα, αφού ευχαρίστησα την Οργανωτική Επιτροπή, λέω, όπως λέει ο λαογράφος μας ο Στάθης ο Ευσταθιάδης, μόλις είπα αυτό, οι κεραίες όλων άνοιξαν. Ήταν η μαγική λέξη. Ξέρετε, αυτό είναι και λίγο μια τεχνική για να υφαρπάσεις λίγο την προσοχή του κόσμου. Εάν χρησιμοποιείς... Η προϋπόθεση της προσοχής. Ναι. Εάν αυτός τον οποίο θα κάνεις την αναφορά είναι ένας άνθρωπος, μια προσωπικότητα που έχει κοινή παραδοχή, πώς θα το πω, τον παραδέχονται όλοι τέλος πάντων, νομίζω ότι έχει κύρος η κουβέντα η οποία θα πεις. Ναι, είμαστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Τίποτε, εγώ δεν το έκανα για να δράξω την ευκαιρία του πλεονεκτήματος. Όχι. Το έκανα γιατί έβλεπα την ουσία πίσω από αυτό. Και η ουσία πίσω από αυτό ήταν ότι αναφερόμαι σε έναν άνθρωπο ο οποίος έδωσε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής του στο να καταγράψει την παράδοσή μας. Έτσι. Εγώ να σας πω από μικρός θαύμαζα την εργασία την οποία κάνατε και έλεγα ότι δεν ξέρω αν ποτέ θα ήμουν, ας πούμε, πώς να πω, σε κατάσταση να σας γνωρίσω από κοντά. Και ο Θεός το έφερε μπροστά.
Είναι ευχάριστο γεγονός για μένα, πίσω κοντά μου, συνομιλούμε μαζί για κάποια θέματα γενικότερα. Είναι πάρα πολύ ευχάριστα. Είναι παρήγορο ότι οι νέοι άνθρωποι ασχολούνται σοβαρά με τα θέματα αυτά. Σοβαρά να ασχολείσαι ερασιτεχνικά σε συνολικά μόνο. Το θέλεις και δεν κάνεις και πολλά. Επαναλαμβάνω, το θέλεις μια κατάσταση η οποία είναι άξια άλλης μεταχείρισης. Λοιπόν, τώρα εσύ θα περάσει Εγώ είμαι εδώ και 8 χρόνια στο Λύκειο Ελληνίδων του Κλικής. Διδάσκω μόνο στο ποντιακό τμήμα, τους χορούς του Πόντου, διότι αυτούς γνωρίζω. Δεν μπορώ να πάω να διδάξω Ήπειρο, Θεσσαλία, Μακεδονία, Θράκη, νησιά. Δεν τα γνωρίζω. Χορεύω. Με τους Αγρονάθες πήγα ένα μήνα εκεί σαν δάσκαλος, με καλέσανε πριν από μια τετραετία περίπου. Παντού υπάρχουν αυτά. Θέλω ηρεμία. Εδώ στη Θεσσαλονίκη δραστηριοποιούμε στο Ελευθέριο Κορδελιό, στο Σύλλογο Ποντίων και στο Κωνσταντίνο Παλαιολόγο σε Αμπελόκηπους. Επίσης έχω και το χωριό, το Δροσάτο, στο Τυλκής. Το Δροσάτο είναι δίπλα στην Βεράνη, τη Λίμνη. Στους Παλαιολόγους, Σύλλογο. Ναι. Συνεργάζεται Γαλλικός Μονάχος. Νάκος της Φετιάδης. Ναι. Τα γεκτά της πότε συνεργάζεται. Δεν το γνωρίζω, αυτό μπορεί. Σε ποιο θέμα, σε ποιο επίπεδο? Σε θέματα τραγουδιών. Τραγουδιών, μάλιστα. Μια εκδήλωση κάνουμε τώρα επ' ευκαιρία της γενοκτονίας. Μάλιστα, κάνουμε μαζί. Έτσι. Λοιπόν, Εκεί στο Δροσάτο είναι όλοι καρσλίδες. Στο Τυλκής. το ροζ. Ναι. Περισσότερο είναι το κόγκ. Κόγκ. Ναι. Μπορώ να πω κόγκ. Αν μην με βοηθάει. Αν μην με βοηθάει. Κόγκ είναι να χωρώ τις κιόλες. Πρέπει. Το κόγκ. Κόγκ. Και αυτό εν συνεχεία. Κάτι για το κόγκ. Κόγκ πέφτει από κογκά. Έχουμε λοιπόν κόγκ, κογκά, κόγκ. Υγιής. Έτσι. Μία σειρά εκπομπές που έκανε από το κρατικό ραδιόφωνο όλον τον Πόντο. Κάθε φορά έχει και μία περιοχή. Και για το ΚΑΣ, τι δεν είπε για το ΚΑΣ. Ναι, ξέρω, έχω την εκπομπή που έχετε κάνει για την Κιόλια. Έχω. Και ο Χρήστος που έλεγε κάτι. Δεν είχαμε, 2 χρόνια το Ναι, κάτι περίεργα τραγούδια έλεγε εκεί για τους αντάρτες, εκεί κάτι. Και το πιλόρο παντελέ, δημοσιεύσε τα παντελέ. Αυτό. Όλα Και τα το μας πιλόρο παντελέ, δημοσιεύσε τα παραπάδας. Τι τα παραπάδες. Οι καθές, έτσι, τα παράδας. Έτσι. Τα παράδας. Τα παράδαση. Έχω εδώ να σας βάλω λίγο να ακούσετε. Εγώ πριν από 5 χρόνια περίπου πώς έβαλε η Μέρκο Μερλιέ, τη γνωρίζετε? Ναι. Είχε βάλει αυτά τα CD και τα έχετε ακούσει. Ναι, και έχει αυτά κάτι καρσλίδικα μέσα αυτά. Και λέω, είναι δυνατόν το 40 μίλα κόκκινα, ας πούμε, το έχετε ακούσει? Το 40 μίλα κόκκινα έτσι πως είναι σήμερα δεν το αναγνωρίζουμε. το έχουν παραμετρήσει. Αυτό εγώ το έλεγα στις παλιές εκπομπές. Ναι, ακούτε? Τι λέτε? Δεν έχετε υπόψη στην μελωδία. Όχι, την έχει. Α, την έχετε. Αλλά είναι το 40 μίλα κόκκινα. Ναι.
Εδώ τώρα σε αυτή την περίπτωση τι πιστεύετε ότι έγινε? Αυτός είναι αυτού ο σκοπός, είχατε? Είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό στην έρευνα. Υπάρχουν τραγούδια όπου ο τίτλος του απορρίπτει με διαφορετικές μελωδίες. Μάλιστα. Και υπάρχουν τραγούδια που ο τίτλος του είναι άκρα συνδεδεμένος με μια ορισμένη μελωδία. Και το ένα σημαίνει και το άλλο δεν παρέμβηκε. Αυτό δεν είναι κακό, δεν πειράζει. Ναι. Εγώ το άκουσα από γνώσου. Όπως απόλα από τον γνώσου. Με συγκρίθηκα. Και καλά κάνω η Παλάκα και κατέραψε. Γιατί η πολλαπλότητα. Αυτό είναι γνήσιο. Γνήσιο από την διέφραση. Καλά, όμως αυτό είναι το 40 μίλα κόκκινα. Αυτό λέω ότι... αυτό. Και αυτό είναι. Σε ποια περιοχή είναι αυτό? Είναι Κασλίδικο το 40 μίλα κόκκινα. Ναι, και εμείς όπως το λέγαμε Κασλίδικο. Εμείς όπως το λέγαμε, αλλά δεν λέγαμε αλλιώς. İki mecbezi kalla, ilalem kolun izi, ilalem kolun izi.